Στάθης Βενιαμίδης, Βενιάμς. Γεννήθηκε στα 1920 στη Ματσούκα και συγκεκριμένα στα Σκόπια, ένα από τα χωριά του ποταμού της Παναγίας Σουμελά. Ήταν ο μεγαλύτερος από τα 5 παιδιά της οικογένειας του Γιώργου και της Σοφίας Βενιαμίδη. Για λόγους βιοπορισμού της οικογένειας, ο πατέρας του που ήταν παπλωματάς στο επάγγελμα, μετανάστευσε αρχικά στην Κωνσταντινούπολη, ενώ στη συνέχεια μετά την καταστροφή για τον ίδιο λόγο θα εγκατασταθεί στη Θεσσαλονίκη. Παράλληλα, η υπόλοιπη οικογένεια εγκαθίσταται στα Αναβρυτά Γρεβενών. Το Βράστινο, όπως είναι η παλιά ονομασία του χωριού, ήταν μουσουλμανικό χωριό το οποίο ερήμωσε λόγω της ανταλλαγής. Εκεί εγκαταστάθηκαν πρόσφυγες της περιοχής της Ματσούκας και συγκεκριμένα από τα χωριά της Γαλίενας και Άγουρσας. Μεγαλώνοντας μέσα σε ένα αμιγώς ποντιακό χωριό και κάνοντας παρέα με μεγαλύτερους από αυτόν, ο μικρός Στάθης θα εντρυφήσει στην ποντιακή μουσική παράδοση. Μαζί με τον παιδικό του φίλο Γιώργο Χριστοφορίδη θα έρθουν για πρώτη φορά σε επαφή με τη λύρα κοντά στο δάσκαλό τους Γιώργο Παντζερίδη από την Άγουρσα. Ο Βενιάμς, σε ηλικία μόλις 15 ετών, θα είναι ένας ολοκληρωμένος λυράρης, ενώ διακρίνεται και για το ταλέντο του να συνθέτει στίχους. Σε ηλικία 20 ετών εγκαθίσταται στο Ροδοχώρι Νάουσας. Εκεί, το 1944, παντρεύεται τη Λεμόνα Βασιλιάδου και μαζί αποκτούν 5 κόρες. Για να βιοποριστεί καταπιάνεται όπως οι περισσότεροι κάτοικοι του χωριού με γεωργικές εργασίες, ενώ θα εργαστεί και ως παπλωματάς, τέχνη που διδάχτηκε από τον πατέρα του. Στο Ροδοχώρι, η συναναστροφή του με πρόσφυγες από άλλες περιοχές του Πόντου τον επηρέασε και μουσικά. Οι ιστορίες που άκουσε δεν γινόταν να μην επηρεάσουν την στιχογραφία του. Για παράδειγμα, εμπνεόμενος από το Αντάρτικο της Σάντας και την ιστορία του καπετάν Ευκλήδη, θα εμπλουτίσει με στίχους το γνωστό τραγούδι του Γιάννη Τσορτανίδη. Το ταλέντο του στη λύρα γίνεται ευρέως γνωστό. Τον εκτιμούν και τον αναγνωρίζουν ακόμη και σύγχρονοι του, διακεκριμένη μουσική, όπως ο Γόγος, με τον οποίο διατηρούσαν και φιλικές σχέσεις. Λέγεται ότι σε μια βραδιά στο Ροδοχώρι, στην οποία ήταν καλεσμένος ο Γόγος, όταν τον εκφώνησαν ως πατριάρχη της ποντιακής λύρας, εκείνος απάντησε: «Εσείς εδώ έχετε τον δικό σας πατριάρχη», δείχνοντας έτσι τον σεβασμό του απέναντι στο Βενιάμ.
Παράλληλα, συμμετέχει και στις ραδιοφωνικές εκπομπές του Φάρου Ποντίων, Ποντιακή Αντίλαλη, τις οποίες επιμελείται ο στενός του φίλος Στάθης Ευσταθιάδης. Ως άνθρωπος ήταν ένας εργατικός, φιλήσυχος οικογενειάρχης, μα πάνω απ' όλα ήταν μια σπουδαία μουσική προσωπικότητα. Η μουσική ευφυΐα που τον διέκρινε δεν εξαντλείται στην απαράμιλη δεξιοτεχνία του. Το ιδιαίτερο χρώμα στους σκοπούς και στα τραγούδια του ξεχωρίζει ακόμα και σήμερα. Δεν θα ήταν άλλωστε υπερβολή να πούμε ότι εγγενίασε μια δική του σχολή, αφού πολλοί είναι εκείνοι που ακόμα και σήμερα μελετούν και συνεχίζουν τον τρόπο παίξήματος αλλά και τον τρόπο που τραγουδούσε. Ο Στάθης Βενιαμίδης εμπλούτησε και εξέλιξε όσο κανείς άλλος το παίξιμο των σκοπών της ματσούκας, αφήνοντας ένα εξαιρετικό προσωπικό μουσικό στίγμα σε σημείο το όνομά του να ταυτιστεί με παραδοσιακούς σκοπούς χάρη στο ιδιαίτερο και μοναδικό ύφος του. Θα αφήσει την τελευταία του πνοή τον Μάιο του 1995 σε ηλικία 74 ετών. Απόστολος Αθανασιάδης, Αποστολίκας. Ένας από τους μεγαλύτερους εκπροσώπους της μουσικής παράδοσης της ματσούκας στην Ελλάδα. Γεννήθηκε στα 1907 στην Ποπάρζα, ένα μικρό ορεινό χωριό της Ματσούκας, και ήταν ο μικρότερος γιος μιας πολυμελούς οικογένειας. Από την παιδική του ηλικία μαθαίνει να παίζει λύρα. Σε ηλικία 7 χρόνων, ο Αποστολίκας εμφανίζει ένα σοβαρό πρόβλημα υγείας και μεταβαίνει με τον πατέρα του στην Κωνσταντινούπολη. Έχοντας πάντα τη λύρα του για σύντροφο και συνοδοιπόρο, παραμένει για μεγάλο διάστημα στην πόλη. Έτσι, έρχεται σε επαφή με νέα μουσικά ερεθίσματα και γοητεύεται από το μουσικό πλούτο της Ανατολής. Οι ιστορικές εξελίξεις της γενοκτονίας και της ανταλλαγής των πληθυσμών διασκόρπισαν την οικογένειά του. Ενώ το έτος 1922 τους βρίσκει όλους στην Κωνσταντινούπολη, η πορεία προς την Ελλάδα δεν έμελε να οδηγήσει σε κοινή εγκατάσταση. Ο πατέρας του και τα υπόλοιπα αδέλφια του αποβιβάστηκαν στη Θεσσαλονίκη και καταστάθηκαν σε ένα κεφαλοχώρι της Πτολεμαΐδας που σύντομα μετονομάστηκε σε Κομνηνά. Ο ίδιος βρέθηκε μόνος του στον Πειραιά, ενώ τα ίχνη της μητέρας του χάθηκαν. Η επανασύνδεση με την οικογένειά του γίνεται αρκετά χρόνια αργότερα και με άκρο συγκινητικό τρόπο. Κάποιος φίλος του Απόστολου, με τον οποίο συνυπηρετούσαν στο στρατό, καταγόταν από τα Κομνηνά. Σε συζήτηση στο καφενείο του χωριού, εγκομίαζε το φίλο του το λιράρι με το ιδιαίτερο χάρισμα. Ο πατέρας του Αποστολίκα
Ακούγοντας τη συζήτηση, ρώτησε να μάθει το όνομά του. Έτσι, το ταλέντο και η φήμη του Αποστολίκα ως λιράρη ήταν τα στοιχεία που τον οδήγησαν πίσω στην οικογένειά του και στα Κομνηνά, τη δεύτερη πατρίδα του. Ο Αποστολίκας θα γίνει ο ακούραστος λιράρης αυτού του μεγάλου ποντιακού χωριού, στο οποίο θα μεταφυτευθεί αυτούσια η μουσική παράδοση της Ματσούκας με τους παραδοσιακούς τραγουδιστές της, όπως τον Μπατζάρ, Αντώνιο Παντζερίδη, τον Κακοσίμ τον Νικόλα από την Άργουσα και τον Θόδωρον τον Πουάρ, Θεόδωρο Πουγαρίδη από την Πουπάρζα. Χαρακτηριστικά αναφέρεται ότι το μοναδικό παίξιμο του Αποστολίκα στο Ματσουκάτκον το Μακρίν απέσπασε τα επενετικά σχόλια ακόμη και του ίδιου του Γόγου, με τον οποίο, όπως και με τον πατέρα του τον Σταύρη, διατηρούσαν στενή φιλία και αλληλοεκτίμηση. Στα Κομνηνά έζησε σχεδόν ολόκληρη τη ζωή του. Παντρεύτηκε τη Γενοβέφα Παρθενοπούλου και απέκτησαν 6 παιδιά. Τα τελευταία χρόνια του τα πέρασε μέσα σε μια μόνιμη μελαγχολία, η οποία οφειλόταν στο γεγονός ότι και τα 6 παιδιά του είχαν μεταναστεύσει στο εξωτερικό. Μοναδική του παρηγοριά υπήρξε ένα μαγνητόφωνο, με το οποίο κατέγραφε όλα τα γλέντια με τους συγχωριανούς του και έστελνε τις μαγνητοτενίες στα παιδιά του, ως ενθύμιο για την πατρίδα. Νίκο, αυτά είναι βέβαια μέσα από την ψυχή μου βγαλμένα και τα έγραψα εν ολίγης να τα έχετε ενθύμιο από μένα. Και εν τω μεταξύ θα συνεχίσουμε να ολοκληρώσουμε την ταινία και ίσως θα σας πω και άλλα μερικά, όπως και η μάνα σου. Αυστραλία και Αμερική, Κανάδα, Γερμανία. Αυστραλία και Αμερική, Κανάδα, Γερμανία. Εδώ πλαέψαν και πέραν του κόσμου τα παιδιά. Εδώ πλαέψαν και πέραν του κόσμου τα παιδιά. Η φήμη του ως λιράρη διαδόθηκε και στο εξωτερικό. Μάλιστα, λίγο πριν το θάνατό του, συμπατριώτες του που είχαν μεταναστεύσει στην Αμερική τον προσκάλεσαν να συμμετάσχει σε κάποια εκδήλωσή τους. Ο Αποστολίκας αποδέχτηκε την πρόσκληση. Τυπώθηκαν μάλιστα και αφίσες με τη φωτογραφία του. Ωστόσο, η ξαφνική επιδείνωση της υγείας του δεν του επέτρεψε να πραγματοποιήσει ποτέ αυτό το ταξίδι. Πέθανε στις 2 Ιουλίου του 1976 σε ηλικία 69 ετών. Ο Αποστολίκας έμεινε στη μνήμη όλων όσων τον γνώρισαν για την ανιδιοτέλειά του, την πραότητα του χαρακτήρα του και φυσικά για το παραδοσιακό και ανώθευτο παίξιμό του, το οποίο αποτελεί αντικείμενο μελέτης ακόμα και από σύγχρονους λιράριδες. Όχι άδικα, ο Αποστολίκας θεωρείται ίσως ο κορυφαίος λιράρης της πρώτης γενιάς στους σκοπούς της Ματσούκας.
Thank you.